ελέησον. Δεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως και συγχωρήσεως αυτών υπομεν. Δεόμεθα υπέρ των μακαρίων και ειδήμων κτόρων της Αγίας Εκκλησίας ταύτης και υπέρ πάντων των προναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδευσεβώς κειμένων και πεντακού Ορθοδόξων. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ηγεαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Είστε μπροστά στην πόρτα. Ανεβείτε πάνω, ανεβείτε πάνω. Γιάννη, γυρίστε. Εντάξει.